Σπύρο μας, καλέ. Υπέροχε γλυκέ. Είναι πολύ συχνά στην εκπομπή. Δεν χαίρεσαι, εμείς χαιρόμαστε πολύ. Κάποια στιγμή θα τα πούμε και από κοντά. Πότε θα μας έρθεις, έλα το επόμενο Σαββατοκύριακο. Δεν θα είμαι στην Ελλάδα. Πού θα είσαι? Λίγο μακριά. Α, για καλό. Όταν γυρίσω θα σας το πω. Ωραία. Okay. Εντάξει, για δουλειά, πάντως. Άμα είναι για καλό. Για αυτό που έχουμε διαβάσει και έχουμε ακούσει, Σπύρο. Ναι, να μην πούμε τώρα τίποτα. Αλήθεια, Σπύρο. Okay. Ετοιμάζεται, άρα ισχύει, έτσι. Ορίστε. Ισχύει, άρα ετοιμάζεται. Είστε... Δεσμεύομαι, δεν μπορώ να σας απαντήσω. Εντάξει. Ναι. Όταν θα είσαι έτοιμος, εμείς εδώ να πάνε όλα καλά πάντως και να απολαύσουμε τα αποτελέσματα. Έτσι, γενικά. Ναι. Μιλώντας. Λοιπόν, Σπύρο μου, έγινε πάρα πολύς λόγος την εβδομάδα που μας πέρασε για το αν ήταν σωστό, θεμητό, ηθικό ο Δημήτρης Λιγνάδης μέσα στις φυλακές της Τρίπολης να σκηνοθετήσει και να πρωταγωνιστήσει ή να παίξει. Εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρουμε ακριβώς τι ρόλο έπαιξε, αν έπαιξε τον Κολοκοτρώνη, τον αφηγητή, οτιδήποτε. Αυτή την παράσταση που ήθιστε στις φυλακές να υπάρχουν θεατρικές παραστάσεις που συμβαίνουν από τις θεατρικές ομάδες που απαρτίζονται από τους φυλακισμένους. Και όχι μόνο, ναι. Και, ναι, ναι, κυρίως είναι νομίζω... κρατούμενοι. Είναι νόμιμο δικαίωμα των ανθρώπων για να κάνουν δράσεις μέσα στις φυλακές. Δεν είναι κάτι το παράξενο. Δόθηκε απλά πολύ μεγάλη έκταση εξαιτίας του ότι ο Δημήτρης Λιγνάδης, που είναι ένας θεατράνθρωπος και φυλακισμένος ταυτόχρονα, έκανε κάτι τέτοιο στις φυλακές. Είναι συχνό αυτό στις φυλακές. Δεν είναι λίγο όπως... λογικό, βρε Σπύρο μου, όμως, τη στιγμή που είναι τόσο αρνητικά φορτισμένος ο Δημήτρης Λιγνάδης, που ακούγονται τόσο πολλά πράγματα για αδικήματα, τα οποία, για εγκλήματα, τα οποία είναι πολύ σοβαρά. Πάρα πολύ σοβαρά. Αυτό δεν του απαγορεύει να δημιουργεί μέσα στις φυλακές. Είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δικαίωμα του φυλακισμένου είναι να κάνει δράσεις και να μην παραμένει αδρανής. Εμείς δεν είπαμε ότι δεν έχει δικαίωμα, Σπύρο. Δικαίωμα φυσικά και το έχει. Αυτό η το προβολή ξέρει ήταν μεγάλη. Έχει η δικαίωμα. Η προβολή ίσως είναι. Το θέμα είναι μεγάλη. Αν διεγείρει αρνητικά το συνέστημα ανθρώπων οι οποίοι μπορεί να βλέπουν αυτή τη στιγμή ότι ο ηθοποιός, ο προφυλακισμένος είναι και ηθοποιός μέσα στις φυλακές. Ναι, αν δεν του είχατε δώσει έκταση στα κανάλια δεν θα το ήξερε ο κόσμος. Κανονικά θα έπρεπε να γίνει η δράση στη φυλακή και να μην το μάθει ο πολλής κόσμος. Από τη στιγμή που τα κανάλια ασχολήθηκαν τόσο πολύ, δεν είναι μόνο σαν να δημιούργησαν. Σπύρο μου, δεν είναι μόνο τα κανάλια, γιατί εγώ άκουγα τον αντιπεριφερειάρχη, ο οποίος χαρακτήρισε συγκινητική αυτή την παράσταση. Και αυτό, για όλη την κοινή γνώμη και για εμάς τους ανθρώπους που παρακολουθούμε σαν θεατές όλη αυτή την ιστορία να εκτελήσετε μπροστά μας και περιμένουμε τη δικαιοσύνη, ξέρεις, είναι κάπως λίγο προκλητικό. Μπορεί να είναι προκλητικό, αλλά είναι και δικαίωμά του. Ξέρετε, υπάρχει το τεκμήριο αθωότητας, το οποίο κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Δηλαδή, και έχει δικαιώματα και ο φυλακισμένος, ό,τι έγκλημα και αν έχει κάνει και να έχει σκοτώσει ακόμα, έχει δικαιώματα στις δυτικές κοινωνίες. Και αυτό πρέπει να το βάλουμε καλά στο μυαλό μας. Ότι δεν έχει καταδικαστεί ακόμα, ούτε έχει περάσει από τη δίκη αυτή που θα τελεσυδικήσει κάποτε. Αλήθεια είναι αλλά... αυτό. Πρέπει όλοι να είμαστε προσεκτικοί. Δηλαδή, ακόμα και ο κύριος που είπε ότι συγκινήθηκε, δικαίωμά του είναι δυστυχώς να το πει. Ναι, Σπύρο μου, απλά τι γίνεται όμως. Λέγεται και από τον κόσμο που παρακολουθεί την ιστορία αυτή, ότι σαν να υπάρχει και μια προσπάθεια ξαφνικά να γίνει συμπαθής αυτός ο άνθρωπος στο ευρύ κοινό με δηλώσεις τύπου ήταν συγκινητική η βραδιά εκεί. Δεν νομίζω ότι γίνεται συμπαθής. Νομίζω ότι δημιουργεί πιο αρνητικό κλίμα. Γιατί το λες δεν αυτό. Γίνεται. Γιατί διότι το όταν κάποιος με υψηλά ιστάμενος βγαίνει και το λέει, δημιουργεί και άλλο αρνητικό κλίμα. Ήδη έχει δημιουργήσει και άλλο. Πρέπει να είναι όλοι προσεκτικοί. Και εγώ είμαι πολύ προσεκτικός πια στο τι λέω. Και πολύ προσεκτικός στο να τονίζω ότι υπάρχει το δικαίωμα, το τεκμήριο αθωότητας και βάσει αυτού πρέπει να λειτουργούμε. Δεν είπαμε ποτέ κάτι. Οι άνθρωποι προφυλακίστηκαν ούτε για πράγματα πολύ σοβαρά. Δεν πρέπει εξ αρχής εμείς να τους καταδικάσουμε. Όσο και αν συμφωνούμε με τα θύματα. Είμαι πολύ σίγουρη. Ναι, αλλά βλέπεις ότι την ίδια στιγμή άκουγα τον συνάδελφό σου, τον κύριο Μόρτζο, που βγήκε στο πρωινό. Βλέπεις ότι αρχίζει ο κόσμος και έχει και άλλες προσεγγίσεις για το συγκεκριμένο θέμα. Δηλαδή, λέει ο άνθρωπος αυτός ότι δεν τους πιστεύω, γιατί αν είχε βιαστεί μια γυναίκα, πώς μπορούσε μετά να ξανασυνεργαστεί μαζί του. Ναι, ο κύριος Μόρτζο ξέρει πολύ καλά το θέατρο. Ξέρει πολύ καλά το θέατρο, ξέρει και τους ανθρώπους του θέατρου και γνωρίζει ότι αυτό το πράγμα που λέει δεν ισχύει. Βεβαίως και συνεργάζονται όλοι στο θέατρο γνωρίζοντας ότι κάποιοι άνθρωποι δεν είναι απόλυτα καθαροί. Βγαίνει δηλαδή ο κύριος Μόρτζος που είναι περισσότερα χρόνια από μένα στο θέατρο δεν το γνωρίζει αυτό.
Άρα λοιπόν δεν θα έπρεπε και εκείνος να είναι πιο προσεκτικός σε αυτά που λέγονται. Ασφαλώς. Αυτό που λέω, ότι πρέπει να είμαστε όλοι προσεκτικοί, ισχύει και για τον κύριο Μόρτζο, ο οποίος είναι ένας συμπαθής ηθοποιός και τίνει να γίνει αντιπαθής εξαιτίας αυτών που λέει. Και με συγχωρείς, πήρε μάθημά σας και εσύ, ο Γιάννης ο Μόρτζος είχε στην καριέρα του και ένα ρόλο πάρα πολύ κομβικό για αυτή την ιστορία. Αν θυμάστε, πριν από κάποια χρόνια στο σύριαλ του Μέγκα Τύψη είχε τα παραδόσεις Μωρή, ο ίδιος υποδίθηκε έναν κακοποιητή μικρών κοριτσιών στο ίδρυμα. Οπότε, Ο κύριος Μόρτζος, με τον οποίο έχω συνεργαστεί πάρα πολύ στο θέατρο, είναι ένας εκπληκτικός άνθρωπος. Το ότι είναι λίγο μεγαλύτερος και τα βλέπει διαφορετικά τα πράγματα, και αυτό ανθρώπινο είναι. Πάντως θέλει προσοχή από όλους. Είμαι πολύ ψύχρεμος άνθρωπος, για να ακούω τα πάντα. Θέλει προσοχή από όλους, γιατί βλέπουμε τον τελευταίο καιρό συμπαθείς ηθοποιούς, όπως η Ελισάβετ Κωνσταντινίδη για παράδειγμα, έτσι, να γίνονται εν μία ανοιχτή αντιπαθείς με κύμα αντιδράσεων, που δυστυχώς ή ευτυχώς τα διαδίκτυο σε 10 δευτερόλεπτα σε κάνει από τέρας άγγελο και τουμπαλίν. Θέλει προσοχή και να ζυγίζεις αυτά που λες. Και εσύ, Σπύρο, μου, επειδή ξέρεις καλά, και για την Ελισάβετ τοποθετήθηκες και έτσι και αλλιώς. Βεβαίως, και κινδύνευσα να υποστώ και bullying εξαιτίας του ότι είπα ότι αυτή η γυναίκα είναι και φίλη μου. Τι να το κάνουμε δηλαδή, αφού είναι και φίλη μου να το αρνηθούμε? Και ούτε θα χαλάσω τις φιλίες μου για τις διαφορετικές απόψεις που μπορεί να έχουμε. Όχι, απόψεις πάντα δημοκρατία έχουμε και οι απόψεις καλό είναι να ακούγονται και με το διάλογο βρίσκεις μία άκρη και συμφωνείς ή διαφωνείς με έναν άνθρωπο, τον κρατάς ή όχι στη ζωή σου. Απλά ξέρεις τι γίνεται. Εγώ έχω το χάρισμα να μπορώ να διαφωνώ και να παραμένω φίλος. Αυτό είναι πολύ καλό. Είναι καλό χάρισμα. Γι' αυτό και σε αγαπάνε όλοι. Απλά αισθάνομαι ότι για την αίσθηση του κόσμου, γιατί πολλοί κόσμοι μιλάει εντός εισαγωγικών, ας μου επιτραπεί έτσι, ο όρος να πω, για ένα πλυντήριο αυτών των ανθρώπων, ότι προσπαθούν τα μέσα ή οι άνθρωποι, οι συνάδελφοι, να καθαρίσουν τα ονόματα των ανθρώπων, να τους ξεπλύνουν, γιατί βρίσκονται αυτή τη στιγμή και στις φυλακές, δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα. Καλό θα είναι να μην ξεχνάμε την ουσία των υποθέσεων αυτών και γιατί αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται εκεί. Και να δούμε. Βεβαίως, αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε με τίποτα, γιατί οπωσδήποτε οι κακοποιημένοι άνθρωποι πρέπει να τους δώσουμε μεγαλύτερη σημασία από τους κακοποιητές. Και οι κακοποιημένοι άνθρωποι βρίσκονται εκεί έξω και τα θύματα βρίσκονται εκεί έξω και παλεύουν να συνεχίσουν τη ζωή τους με κάθε κόστος. Τέλεια. Να σου στείλουμε ένα γλυκό φιλί. Πριν όμως να σας πω κάτι που δεν το είπαμε, ότι στις φυλακές υπάρχουν θείασοι που πάνε και παίζουν. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ισχύει. Ναι, γιατί αυτή είναι η ουσία του πράγματος. Είναι σοφρονιστικός ο ρόλος των παραστάσεων για να και βοηθάει στην ομαλή επανένταξη των ανθρώπων. Όταν επισκεπτόμουν τις φυλακές λόγω του ενός άλλου ηθοποιού που είχε υποστεί, που είχε κατηγορηθεί για κάτι που δεν έκανε και αθώθηκε, πήγα πολύ συχνά στις φυλακές και η διευθύντρια των φυλακών με παρακάλεσε τότε να στέλνουμε θειάσους. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας θείασος του πρώην αντιδημάρχου του κυρίου Άγγελου Μοσχονά, ο οποίος είναι και θεατρικός συγγραφέας, και ένα έργο του παίζεται στις φυλακές κατά τακτά διαστήματα. Η Λουκία Επιστιόλα, που είναι μια πάρα πολύ σημαντική ηθοποιός, πηγαίνει αφιλοκερδός πολλές φορές και παίζει στις φυλακές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να σου πω κάτι, για αυτό τους φυλακισμένους, γιατί και αυτοί είναι άνθρωποι. Είναι άνθρωποι και πρέπει να τους επαναφέρουμε στην κοινωνία και διαμέσου του θεάτρου. Έχεις πολύ δίκιο και εμείς δεν είμαστε, κανένας δεν είναι ενάντιος σε αυτές τις δράσεις που κάνουν οι άνθρωποι. Τα δικαιώματα αφορούν όλους τους ανθρώπους και είμαστε υπέρ των ίσων δικαιωμάτων για όλους. Εννοείται. Το ζητούμενο είναι αυτοί που κατηγορούνται να καταλάβουν το λάθος τους, πιθανόν να ζητήσουν και συγγνώμη, αλλά να επανέλθουν στην κοινωνία. Η δυτική κοινωνία δεν είναι τιμωρητική σαν τους Ταλιμπάν, όχι, να θέλει να τους εξαφανίσει. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα, Σπύρο, για το πώς είναι. Κουβέντα, γιατί υπάρχουν και τα εξαιρετικά ιδεχθή εγκλήματα, που ήταν να τα ξεστομίσουμε δεν μπορούμε, όπου κάποια στιγμή κάποιοι λένε ότι το θέμα των δικαιωμάτων είναι και ένα θέμα που πρέπει να ξανανοίξει. Το ξέρω και συμφωνώ με αυτό που λες. Έτσι. Γλυκό φιλί, την αγάπη μας. Αγαπάμε και σε περιμένουμε μόλις επιστρέψεις να έρθεις επιτέλους από κοντά στο σπίτι μας. Να μας κάνεις εκείνες τις φακές, Σπύρο. Α, ναι. Σ' αγαπάμε πολύ. Φιλιά πολλά. Καλημέρα. Yeah.